Ιταλικά μαχητικά αποτελούν από σήμερα την αιχμή του δόρατος της πολεμικής αεροπορίας. Αλλάζουν το παιχνίδι στην αναέρια μάχη και δίνουν το πάνω χέρι στους Έλληνες αεροπόρους με τις μεγάλες δυνατότητές τους που τα καθιστούν εφιάλτη για κάθε αντίπαλο. Κύριο πλεονέκτημα η μεγάλη ακτίνα δράσης, καθώς με επιπλέον δεξαμενές καυσίμων μπορούν να δράσουν σε ακτίνα χιλίων μιλίων, ενοποιώντας ουσιαστικά τον εναέριο χώρο πάνω από την Ανατολική Μεσόγειο. Η μεγάλη εμβέλεια αυτού του αεροπλάνου του επιτρέπει να καλύπτει το χώρο της Ανατολικής Μεσογείου λίαν αποτελεσματικά. Επομένως, κάποιοι γείτονες που είχαν το μονοπόλιο ή πιστεύανε ότι είχαν το μονοπόλιο στην περιοχή, από αύριο πρέπει να το ξεχάσουν. Το Ραφάλ αποτελεί φωνική μηχανή για κάθε αντίπαλο αεροσκάφος. Με το εξελιγμένο ραντάρ του μπορεί να εντοπίζει και να εγκλωβίζει την ίδια ώρα στόχους στον αέρα και την επιφάνεια από μεγάλη απόσταση. Είναι εφοδιασμένο με τον εξελιγμένο πύραυλο αέρος-αέρος Μετεόρ, που μπορεί να καταρρύψει το εχθρικό αεροσκάφος χωρίς να έχει γίνει αντιληπτό. Το Μέτεο που έχει 150 χιλιόμετρα και χτυπάει στόχους με μεγάλη ακρίβεια δεν χρειάζεται να έρθει σε κλειστή εμπλοκή. Τα άλλα δύο όπλα που τρομοκρατούν αντιπάλους και δίνουν πλεονέκτημα στην πολεμική αεροπορία είναι οι πύραυλοι Exocet και Scalp. Ανυπηρέαστα από παρεμβολές και καιρικές συνθήκες, οι πύραυλοι αυτοί μπορούν να καταφέρουν στρατηγικό πλήγμα σε μεγάλη απόσταση. Πύραυλο Scalp μπορεί να χτυπήσει στόχους πολύ βαθιά στην τουρκική επικράτεια. Πλήγματα ακρίβειας με τα όπλα αέρος εδάφους που μπορεί να φέρει. Τα γνωστά Scalp. Τα Ραφάλ έχουν συμβατότητα όπλων μεταμοιράς που ήδη διαθέτει η πολεμική αεροπορία, ενώ μπορούν να εκτελέσουν αποστολές αναχέτησης, βομβαρδισμού και αναγνώρισης. Όπως λένε οι αεροπόροι, μπαίνουν πρώτα στη μάχη και αποχωρούν τελευταία. Όπως λέμε εμείς στην αεροπορία, όποιος δει πρώτος, καταρρύπτει πρώτος, άρα κερδίζει τη μάχη. Η έλευση των Ραφάλ και η αλλαγή συσχετισμού που φέρνουν δεν πέρασε απαρατήρητη στην Τουρκία. Yunanistan, Doğu Akdeniz'de gerilimin tırmandığı dönemde hava savunmasını güçlendirmek için bu uçakları sipariş etmişti.